Αντί για ένα πυρικό αμαξίδιο που μπορεί να κλέβετε, να χάνετε και κυρίως δεν προστατεύει τον ασθενή από πτώση, γιατί όταν έχεις ρόδες και έχεις ξεχάσει να ενεργοποιήσεις το φρένο και το υποπόδιο, όταν πάει να καθίσει κάποιος σε ένα πυρικό αμαξίδιο, κινδυνεύει να κολληστήσει και να πέσει. Αυτή η καρέκλα της Provida, γερμανικής κατασκευής, έχει το εξής πλεονέκτημα. Καταρχήν τη βάζετε η μία πίσω από την άλλη. Και το φρένο, όπως πηγαίνει ο τραυματιοφορέας στο σύνοδος, μόλις το αφήσει, θα δείτε εδώ, αυτόματα ενεργοποιείται. Δεν χρειάζεται να κάνει άλλη κίνηση που πολλές φορές μπορεί να το ξεχάσει. Με αποτέλεσμα, όταν πάει να καθίσει, ακόμη και δεν την κρατάει κανείς την καρέκλα γιατί τη βρήκε στο διάδρομο έστω, δεν τσουλάει καθόλου προς τα πίσω η καρέκλα. Επίσης, όταν πάει να σηκωθεί, πάλι δεν τσουλάει. Άρα αυτό προστατεύει τον ασθενή από πτώση. Δεύτερο πλεονέκτημα, το αυτόματο φρένο είναι το ένα, είναι το υποπόδιο. Και αυτό αποτελεί αιτία πτώση σε πολλά αναπηρικά αμαξίδια. Εδώ είναι τόσο μικρό ο φαινός, ώστε όταν αφήσει το πόδι του να είναι αριστερά-δεξιά εντός της εμβέλειας και αυτόματα να σηκώνεται. Δηλαδή είναι εδώ, δεν σκύβει καν, με τα πόδια του το βάζει, όταν θα βγει και πάει να σηκωθεί, πάλι δεν πέφτει αφενός και αφετέρου δεν συναντάει στο διάβα του κανένα εμπόδιο. Και έτσι μπορεί να φύγει ο ασθενής. Πέρα από αυτά, έχει σκελετό χωρίς πολλές ενώσεις. Τα λάστιχα είναι από σιλικόνη, δηλαδή δεν έχουν αέρα για να κινδυνεύει να σπάσουν. Μπορεί να καθίσει από το πλάι, σηκώνονται οι βραχίονες, αν τον βγαίνει από το αυτοκίνητο ή σε ένα στενό διάδρομο, κάθεται. Το στατό είναι μεταλλικό, με μεταλλικά άγκιστρα. Εδώ έχει και υποδοχή για να κρεμάνε τους ροσιλέκτες. Και για μεγαλύτερη προστασία του ασθενή διατίθεται αφενός και ζώνη που μπορεί να το δέσεις, αλλά και το ίδιο το κάθισμα αν έχει κλείσει προς τα πίσω, ώστε να το συγκρατεί καλύτερα ελαφρώς προς τα πίσω. Επίσης, αξίζει να σημειωθεί ότι το κάλυμα δεν είναι από δερματίνη, που η δερματίνη συνήθως σκίζεται, είναι αιτία για μολύνσεις κτλ. Αλλά από ένα ειδικό πλαστικό, τόσο μαλακό όσο πρέπει και σκληρό, ώστε να απορροφάει τους κραδασμούς, πλένεται κανονικά και δεν φύρεται με την πολυκτησία. Χώρο για προσωπικά αντικείμενα και χώρο με τους φακέλους, του ασθενή κτλ. Άλλο πλεονέκτημα είναι να τη βάζετε η μία πίσω από την άλλη, διότι διαθέτει, όπως και τα καρότσια του σούπερ μάρκετ, ειδική αλυσίδα που μπαίνει μία πάνω στην άλλη και η πρώτη στον τοίχο με ειδική πινακίδα, αλλά έχει και ειδική κάρτα η οποία είναι μεταλλική. Έχει τρύπα ώστε να την περάσει το πορτκλέρι αν θέλει με τραυματιοφορέας ή να τη βρει ο ασθενής ή ο συνοδός στις πληροφορίες ή όπου θέλετε μέσα σε ένα νοσοκομείο, να αφήσει τα ταυτότητά του, να πάρει τον άνθρωπό του να το πάει στο πάρκινγκ οπουδήποτε και να ξαναγυρίσει πίσω να αφήσει την καρέκλα. Στην ίδια καρέκλα μπορούμε να έχουμε, αν έχουμε ένα ασθενή με σπασμένο πόδι ή σύψη στο πόδι, την επέκταση του ποδιού. Είναι ενσωματωμένη πάνω στην καρέκλα. Μπαίνει σε οποιαδήποτε θέση, είτε στο αριστερό πόδι είτε στο δεξί. Βλέπετε δεν τσουλάει παρόλο που δεν έχω βάλει φρένο. Είναι κύλο, έτσι να συγκρατεί το πόδι, αριστερό ή δεξί. Και με αυτό τι γίνεται, πέρα ότι στερίζεται καλύτερα ο ασθενής, δεν χρειάζεται να φωνάξουμε τραυματιοφορέα με φορείο, που σημαίνει πέρα και διαθέσιμο να είναι το φορείο. Δεν χρειάζεται δύο άτομα, ένα άτομο μπορεί να κινήσει τον ασθενή. Δεν χρειάζεται να περιμένουμε αρκετές ώρες στον ελκυστήρα μέχρι να ελευθερωθεί απαραίτητος χώρος για να μπει το φορείο, η συνοδή του και όλοι αυτοί που χρειάζονται. Άρα, με μια έξυπνη κίνηση, δηλαδή με ενσωματωμένη επέκταση ποδιού, διευκολύνει τη διακίνηση ενός ασθενή εντός ή εκτός του νοσοκομείου. Οπότε, αντί για ένα πυρικό αμαξίδιο, καρέκλα λοιπόν στιβαζόμενη βγαίνει σε διάφορα χρώματα, έτσι ώστε να γίνεται η κωδικοποίηση ανάλογα με την κλινική που την έχει και είναι πλέον κατάλληλη για τα τακτικά ιατρεία, για τις εισόδους ενός νοσοκομείου, τα ΤΕΠ κτλ.